Θα μας έχουμε μια BMW με 5. Τι έχεις να δηλώσεις? Βλέπουμε την BMW και το φανάρι. Νίκο, δεν είσαι φεϊσάκι, προβάζουμε BMW. Νίκο. Καλή. Πες κάτι. Δεν μπορώ να απομένεις. Δεν είπα να πει ο Αλέκο. Αλέκο, πιστεύεις ότι την έχουμε την BMW από πίσω? Την είναι δίπλα μας? Και το φανάρι είναι, ετοιμάζεται. Κόκκινο. Κόκκινο. Ακόμα κόκκινο. Η αγωνία στο κατακόρυφο. Το πόλο μαρσάρι. Ο Νίκος προκλητικά προχωράει μπροστά, πράσινο και φύγαμε. Η BMW έμεινε χιλιόμετρα πίσω. Να την BMW,